Αγαπημένοι μου φίλοι και συνδρομητές, γεια σας. Πάμε να δούμε τις ενέργειες και κάρτες ημέρας για 27 Αυγούστου του 2024, αισθηματικά ερωτικά. Η πότης των ράβδων, το ξώτης, δείχνει έρωτα, παιδιά. Δείχνει θα συναντήσετε τον έρωτα, δείχνει αναζήτηση συντρόφου, δείχνει επιστροφή προσώπου ή εδώ καινούριο πρόσωπο, πάρα πολύ έντονη ενέργεια του τοξότη, δείχνει ταξίδι, δείχνει μετακίνηση. 27 Αυγούστου ενέργειες αισθηματικά ερωτικά. Εμπόδιο ίσως, παιδιά, εδώ να είναι μια παράνομη σχέση, τοξότης αγώκερος. Είναι πάρα πολύ ή παράνομη σχέση, κάποιο πρόσωπο τοξικό εδώ, θεωρώ πιο πολύ παράνομη σχέση. Πειρασμός ή δεν ξέρω, ίσως να είναι κάτι παράνομο εδώ ή να μην το βλέπετε εδώ, να μην το βλέπετε. Από ό,τι βλέπω ασχολείστε πάρα πολύ έντονα σε ένα καινούριο ξεκίνημα πάνω στα αισθηματικά και το ερωτικά, που δείχνει εδώ, παιδιά, ότι είστε ερωτευμένοι και γενικά ψάχνετε να βρείτε τις λύσεις πώς να θερμανθεί αυτή η σχέση πάρα πολύ έντονα. Έντονο 2 φορές το στοιχείο του εγώ καιρού. 27 Αυγούστου. Οι ενέργειες και οι κάρτες ημέρας. 6 των ράβδων. Θέλετε οπωσδήποτε νίκη. 2 στο λέοντα. Θέλετε νίκη και από ό,τι βλέπω θα κάνετε και τις απαραίτητες κινήσεις. 6 και 1, 7 των ράβδων. Άριστο λέοντα. Και εδώ θα διεκδικήσετε το αντικείμενο του πόθου σας. Ή εδώ μπορεί και η ενέργεια να είναι αμφίδρομη, που σημαίνει λοιπόν εδώ δείχνει ότι περιμένετε, είστε ερωτευμένες και περιμένετε κάποια κίνηση από κάποιο άλλο άτομο. Εδώ δείχνει στο πρόσφατο παρελθόν υπάρχει σχέση, παιδιά, υπάρχει φιλία, εμπλέκεστε συναισθηματικά με κάποιο άτομο, μπορεί να είστε και φίλοι. Εδώ θεωρώ ότι υπάρχει σχέση, έχει σχέση με την Αφροδίτη στον Καρκίνο. Η Αφροδίτη αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην Παρθένο, άρα έχει σχέση εδώ με το παρελθόν, που δείχνει ή το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει ή εσείς υπάρχει σχέση. Υπάρχει μια σχέση, υπάρχει μια φιλία, υπήρχε μια σχέση, θέλετε οπωσδήποτε νίκη σε σχέση με αυτή τη σχέση. Εδώ δείχνει αυτό που πρέπει να περιμένετε. Δείχνει, παιδιά, 8 των ράβδων, ένας πολύ γρήγορος καινούριος κύκλος. Δείχνει ερωτική δραστηριότητα την αυριανή ημέρα και πολύ έντονη ερωτική δραστηριότητα, να ξέρετε, για πολλούς από εσάς μετά από πολύ καιρό. Προσέξτε όμως λίγο εδώ, εμπόδια από τρίτους, να μην παγιδευτείτε μέσα σε όλο αυτό. Δείχνει κάτι το σοκαριστικό, δείχνει κάτι το απρόβλεπτο, κάτι που εδώ θα σας βάλει σε μια διαδικασία παγίδευσης. Θέλω να προσέχετε γενικά τα σεξουαλικά εδώ, να μην πέσετε σε παγίδα, παιδιά, εδώ με αυτή την ενέργεια και κολλήσετε με κάποιο πρόσωπο, το γιατί πέφτει ο διάβολος. Δείχνει πάθος, μια πολύ έντονη ημέρα η αυριανή. Το στοιχείο του λέοντα επίσης εδώ, το στοιχείο του διδύμου, του υδροχόου, του ταύρου, και πάμε να δούμε και την τελευταία κάρτα και δείχνει εδώ όμως, δείχνει μία σχέση που δεν μπορεί να εξελιχθεί. Άρα εδώ για κάποιο λόγο αυτό που θα περιμένετε είναι ότι μία σχέση που δεν θα μπορέσει να εξελιχθεί, παιδιά, ένας έρωτας που δεν θα μπορέσει να εξελιχθεί και ίσως εδώ κάποιο πρόσωπο έτσι να σας παγιδεύσει. Θέλω να προσέχετε, ή υπάρχει πρόσωπο ή εδώ δείχνει θα πέσετε στην ίδια την παγίδα. Το πώς φέρεστε, υπάρχει και αυτή η πιθανότητα εδώ. Βγαίνει όμως ερωτική δραστηριότητα, αλλά πάλι βγαίνετε, δεν ξέρω, χαμένοι συναισθηματικά. Μία σχέση γενικά που από το 5 πάμε στο 2. Όχι, παιδιά, συγγνώμη, εδώ είμαστε. Έχω παραλείψει ένα χαρτί που σημαίνει εδώ καινούργια ξεκινήματα, όπως είπα. Θα ρισκάρετε από ό,τι βλέπω.
Εδώ αυτό που πρέπει να περιμένετε από το 6 πάμε στο 8 έχει σχέση με Άρης στους διδύμους. Άρα εδώ παιδιά δείχνει μια παγίδευση. Δεν ξέρω, θα πέσετε σε παγίδα. Αν είναι παράνομη σχέση θα παγιδευτείτε. Κάποιος εδώ θα σας πιάσει. Φόβοι, ελπίδες να μην σας παρατήσει κάποιο πρόσωπο, να μην μείνετε μόνοι. Να μην μείνετε μόνες και χαμένοι συναισθηματικά. Και για αύριο οι ενέργειες και οι κάρτες ημέρας δείχνει νίκη. Διεκδικείτε αυτό που θέλετε και το παίρνετε. Δείχνει μια σχέση, το άρμα 2 των κυπέλων και ανόητος. Μια σχέση παιδιά εδώ βγαλμένη από, τι να σας πω παιδιά εδώ. Οι φόβοι σας δεν θεωρώ ότι υφίστανται, γιατί πέφτει πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα. Βγαίνει ένας ένστολος άνδρας, δεν ξέρω εσείς αν είστε ένστολες, που εδώ δείχνει θα σας διεκδικήσει έντονα. Από ό,τι βλέπω 8 και είναι 9 των ξυφών. 9 των ξυφών. Άγχος, στρες, τύψεις. Δεν ξέρω τι θα γίνει την αυριανή ημέρα. 5 των πεντακτίνων και 4, 9. Εδώ για πολλούς από εσάς το περιμένετε πάρα πολύ αυτό με το 9. Ή είστε όντως μόνοι και ψάχνεστε με το 9 των πεντακτίνων. Ή εδώ παιδιά δείχνει ότι υπάρχει κάποιο πρόσωπο που μπορεί να έχει σχέση με 2 στο λέοντα. Που μπορεί να έχει σχέση εδώ και με το παρελθόν σας, με το περιβάλλον σας. 6. Είστε ερωτευμένες, έχει σχέση εδώ με ταξίδι, μετακίνηση. 6, 7, 8 των ράβδων εδώ. Δείχνει Ερμή στον τοξότη, δείχνει επικοινωνία. 6, 7, 8, να δείχνει επικοινωνία, δείχνει πάρα πολλά μηνύματα. Πολύ εδώ έντονη ερωτική δραστηριότητα, που εδώ μπορεί να πέσετε και να παγιδευτείτε από το πολύ έντονο σεξουαλικό που θα σας προσφέρει κάποιο πρόσωπο, που εδώ παιδιά δείχνει ότι δεν το έχετε ξαναζήσει και φοβάστε γενικά να μην το χάσετε πάρα πολύ έντονα. Αριθμολογία είναι 6 και 8, 14, το οξώτης. Δείχνει έρωτας, δείχνει η αναμονή εδώ και η θεραπεία επέρχεται, 14, 5 και 7, 12. Πάρα πολύ έντονο εδώ το στοιχείο του Ποσειδώνα, που σημαίνει θέλω και λίγο να προσέχετε, γιατί ίσως εδώ πιθανόν αν είναι παράνομη σχέση, δεν ξέρω παιδιά αν πέσετε και σε παγίδα. Τι να σας πω. Λίγο θέλω να προσέχετε, γιατί βγαίνει το στοιχείο του Ποσειδώνα. Ο πλανήτης Ποσειδώνας βρίσκεται στην 29η μοίρα Ιχθύων, έτσι που δείχνει μοίρα ή τελειώνει κάτι δύσκολο και είναι και ανάδρομος κιόλας, ή γενικά εδώ τι να σας πω παιδιά. Αναιρετική μοίρα που μπορεί εδώ να αναιρέσετε όλες σας τις θεωρίες περί ηθικής με τον διάβολο εδώ και τον πλανήτη Κρόνο. Όλα τα πάντα. Αν είναι όμως κάποια παράνομη σχέση, θέλω να προσέχετε εδώ μήπως πέσατε σε παγίδα. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, να παγιδευτείτε και να βάλετε σε κίνδυνο μια άλλη υπάρχουσα σχέση. Βγαίνει ταξίδι, μετακίνηση, βγαίνει έντονη ερωτική δραστηριότητα, είτε σε αυτοκίνητο είτε σε κάποια μετακίνηση. Επίσης εδώ μπορεί να έχει σχέση και με εξωτερικό, μέσα από ταξίδι, μετακίνηση και αεροπλάνο. Πάρα πολλές ερωτικές δραστηριότητες και πάλι εδώ φοβάστε ότι θα σας παρατήσει αυτό το πρόσωπο. Δείχνει νιώθετε άρρωστοι γενικά. Φοβάστε γενικά ότι είναι μία σχέση, μία αποδεκτή στην κοινωνία του ιδίου φύλου, θέματα με τα χρήματα, άλλης εθνικότητας. Δεν ξέρω παιδιά, αριθμολογία είπαμε 6, βγαίνει το 12 και το 3. Γόνιμη ημέρα αρκετά, αισθηματικά, ερωτικά. Και το 3 δείχνει παιδιά από το 7, πάμε 7-2 και το 3 δείχνει θεωρώ ότι
δεν ξέρω, επιτέλους νιώθετε νίκη. Διεκδικείτε αυτό που επιθυμείτε ερωτικά, αισθηματικά και το πετυχαίνετε. Με το 2 των κυπάλων εδώ και με τον ανόητο. Και μετά από πολύ καιρό, έντονη ερωτική δραστηριότητα, κάτι που εδώ παιδιά δεν το έχετε φανταστεί. Ή εδώ θα ανακαλύψετε ότι είστε ερωτευμένοι εδώ με κάποιο πρόσωπο που έχετε συναντηθεί και έχει γίνει ήδη ερωτικό κρεβάτι το προηγούμενο διάστημα, τις προηγούμενες 2 ημέρες, δηλαδή σήμερα που σας κάνω είναι 25-24 Αυγούστου. Ή εδώ έχει σχέση με την Αφροδίτη, έτσι, στον Καρκίνο, είναι Αφροδίτη στην Παρθένο, Αφροδίτη στο Λέοντα, Αφροδίτη πριν 2 μήνες, Αύγουστο, Ιούλιο, Ιούνιο. Και έχει σχέση και με τον Ιούνιο εδώ του 2024. 3 αριθμολογία, γόνιμη ενέργεια, αρκετά, νίκη, ερωτική δραστηριότητα και εδώ δείχνει παιδιά προσοχή από τρίτους, εμπόδια από τρίτους. Επίσης εδώ δεν ξέρω αν μιλάμε και για πρόσωπο σε εργασιακό χώρο. Πρέπει να προσέχετε κάποια γυναίκα σε εργασιακό χώρο με τα στοιχεία Λέοντα, με τα στοιχεία εγώκερου. Εδώ κάποιο πρόσωπο λοιπόν εδώ που μπορεί να είναι υφιστάμενο, ή αν μιλάμε για τον άντρα που σας ενδιαφέρει, κάποια διεκδικεί ο ίδιος ή τον διεκδικεί κάποια υφιστάμενη γυναίκα. Με τα στοιχεία εγώκερου, Λέοντα πάρα πολύ έντονα, Άρης στον Ταύρο, Άρης στον εγώκερο, Δία στο Λέοντα, Δία στον Καρκίνο, έτσι παιδιά, Χρόνο στον εγώκερο γυναίκα. Τι άλλο, Ερμής στον Καρκίνο, Σελήνη στον Τοξότη, Σελήνη στον Καρκίνο, Ουρανός στους Διδύμους, αυτά. Εντάξει αγαπημένοι μου, αυτά λοιπόν οι ενέργειες και οι κάρτες ημέρες αισθηματικά, ερωτικά. Τοξότης, εγώκερος, Λέων, Καρκίνος, Υδροχόος, Ταύρος, Δίδυμος, Λέων, Ταύρος, Καρκίνος, τα ζώδια που θα παίξουν ρόλο την αυριανή ημέρα. Κρόνος στον εγώκερο, ήλιος στο Λέοντα, Δία στο Λέοντα, Δία στον Καρκίνο, Αφροδίτη στον Καρκίνο, Αφροδίτη στον Ταύρο, Αφροδίτη στον Υδροχόο, Ουρανός στους Διδύμους, Άρης στο Λέοντα, Άρης στον Ταύρο, Ερμής στον Καρκίνο, Σελήνη στον Τοξότη. Είτε τα έχετε εσείς, είτε πρόσωπο εδώ που θα σας απασχολήσει πάρα πολύ έντονα. Καλή συνέχεια, να είστε πάντα καλά.